Ναι, πάμε, ναι. Ως αιρετή θέλω να καταγγείλω τους βουλευτάς του ΠΑΣΟΚ, του νομού Βιωτίας, για την υποβάθμιση της επαρχίας Λιβαδιάς, της πρωτεύουσας, που πραγματικά δεν ενδιαφέρθηκαν, μας παράτησαν και εμάς και έρχονται μόνο για ψήφους. Και θέλω να καταγγείλω περίτρανα και ορισμένους που κάνουν τους βιωτάρχες. Δυστυχώς ντρέπομαι, λυπάμαι για αυτούς με το φέρσιμο που κάνανε, αλλά άνθρωποι που δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους, τι να πονάνε. Διότι θα τρίζουν τα κόκαλα των γονιών μας με την υποβάθμιση της Λιβαδιάς, έτσι που μας κατήτησαν, διότι κοιτάνε μόνο το προσωπικό του συμφέρον. Και το Δήμαρχο, έχει να πείτε τίποτα που ανοίξει μια... Ο Δήμαρχος δυστυχώς άλλα μας είπε την προηγούμενη φορά, σήμερα όμως τα ανέρεσε, διότι πήγε κάτω φαίνεται, του είπανε κυβερνητικοί, Δημαρχάκο μη μιλάς γιατί θα σε ξανακατεβάσουμε, και μας πούλησε.